Η ζωή είναι σκληρή. Αυτό είναι δεδομένο. Όταν σηκώνεσαι, θα σε ρίξει πάλι κάτω. Όταν είσαι κάτω, θα σε πατήσει για να πας ακόμα πιο κάτω. Η συμβουλή μου προς εσένα δεν έρχεται ούτε με μεγάλη σωματική διάπλαση, ούτε με μύες. Δεν είναι μυστικό και το ξέρεις ήδη. Θα σε σπρώξουν, θα σκοντάψεις, θα πέσεις κάτω, θα πέσεις με τα μούτρα και θα πονέσεις. Αλλά κάθε φορά που σου συμβαίνει αυτό, στάσου ξανά στα πόδια σου. Σήκω πιο γρήγορα μπορείς, όσες φορές και αν χρειαστεί να το κάνεις. Να θυμάσαι αυτό. Η επιτυχία ορίζονταν και συνεχίζει να ορίζεται ώστε να σηκώνεσαι μία ακόμα φορά από όσες έχεις πέσει. Και φυσικά δεν θα είναι εύκολο. Αν μου έχει μάθει κάτι η εμπειρία μου, είναι ότι τίποτα δεν είναι δωρεάν και το να ζεις δεν είναι εύκολο. Η ζωή είναι δύσκολη. Πραγματικά δύσκολη, απίστευτα δύσκολη. Αλλά θα πρέπει να θυμάσαι και κάτι άλλο. Παρόλο που η ζωή είναι μικρή, οι μέρες είναι μεγάλες. Και τι σκοπεύεις να κάνεις με κάθε μία από αυτές τις μέρες είναι πάνω σου. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς μπορεί να αισθάνεστε απογοητευμένοι αυτή τη στιγμή, σαν να έχουν χαθεί όλα και ότι δεν υπάρχει ελπίδα να πετύχετε ποτέ τα όνειρά σας. Αλλά η αποτυχία δεν είναι το τέλος. Δεν είναι σημάδι ότι δεν είσαι αρκετά καλός ή ότι δεν αξίζεις να πετύχεις. Αντίθετα, η αποτυχία είναι μια ευκαιρία. Είναι μια ευκαιρία να μάθεις, να αναπτυχθείς και να γίνεις πιο καλός από ποτέ. Και αν πιστεύεις ότι τα έχεις σκατώσει, κατά πάσα πιθανότητα να έχεις δίκιο. Και αυτό είναι μία από τις απίστευτες μαγείες της ζωής. Να τα σκατώνεις, να μπορείς να αντέχεις τις συνέπειες και να συνεχίζεις. Όταν αποτυγχάνεις, μπορεί να είναι δελεαστικό να τα παρατήσεις και μάλιστα μπορεί να είναι και πάρα πολύ εύκολο. Να πετάξεις την πετσέτα, πείθοντας στον εαυτό σου ότι δεν είσαι φτιαγμένος για την επιτυχία. Καλώς όρισες, γιατί δεν είσαι ο μόνος που το πιστεύει. Αλλά είμαι εδώ για να σου πω ότι αυτό είναι ένα ψέμα που παίζει μέσα στο κεφάλι σου για να σε πείσει να μην συνεχίσεις. Ένα ψέμα που διαιωνίζεται από το φόβο, από την αυτοαμφισβήτηση και από την έλλειψη πίστης στον εαυτό σου. Αλλά η αλήθεια είναι ότι είσαι ικανός για μεγαλεία. Έχεις τη δύναμη μέσα σου, την αποφασιστικότητα και την ανθεκτικότητα να ξεπεράσεις κάθε εμπόδιο και να πραγματοποιήσεις τα πιο τρελά σου όνειρα. Γι' αυτό μην τα παρατάς. Μην αφήνεις την αποτυχία να σε νικήσει. Αντιθέτως, αγκάλιασέ τη, μάθε από αυτήν και χρησιμοποίησέ την ως καύσιμο για να σε οδηγήσει μπροστά στο ταξίδι σου προς την επιτυχία. Γιατί ένα από τα μυστικά της ζωής είναι ότι το ταξίδι δεν τελειώνει, οι επιτυχίες δεν θα είναι ποτέ αρκετές και το μόνο που μπορείς να κάνεις ώστε να δηλώσεις στον εαυτό σου ότι έχεις μια υπέρτατη νίκη είναι ότι άντεξες τον πόνο της αποτυχίας. Ξέρω ότι ο δρόμος μπροστά σου δεν είναι εύκολος. Δεν πρέπει να είναι εύκολος γιατί αλλιώς δεν θα τον εκτιμήσεις. Δεν θα μάθεις, δεν θα εξελιχθείς. Θα υπάρχουν στιγμές που θα θέλεις να τα παρατήσεις. Αλλά σου υπόσχομαι ότι αν συνεχίσεις να πιέζεις, αν συνεχίσεις να αγωνίζεσαι και αν δεν χάσεις ποτέ τους στόχους σου, στο τέλος θα φτάσεις στην κορυφή, όπως ορίζεις εσύ την κορυφή. Θα κοιτάζεις πίσω τις αποτυχίες σου και θα τις βλέπεις όχι ως αποτυχίες, αλλά ως καλοπάτια στο δρόμο σου προς το μεγαλείο, προς το εσωτερικό σου μεγαλείο. Και θα μπορείς να λες με περηφάνεια και αυτοπεποίθηση: μπορεί να έπεσα, αλλά σηκώθηκα ξανά και συνέχισα να προχωράω μπροστά. Συνέχισα να επαναλαμβάνω τον κύκλο της ζωής. Σήκω λοιπόν. Σήκω και δείξε στον κόσμο τι είσαι ικανός να κάνεις. Πίστεψε στον εαυτό σου και μην εγκαταλείψεις ποτέ, μα ποτέ τα όνειρά σου. Γιατί αν υπάρχει ένας κανόνας, είναι να μην κάνεις έκπτωση στη φαντασία σου. Αποτυχάνεις πιο συχνά από ό,τι κερδίζεις. Κανείς δεν σου δίνει τίποτα. Αυτοί είναι οι κανόνες που θα υπάρχουν για πάντα στη ζωή. Στο χέρι σου είναι όμως να ορθώσεις το ανάστημά σου, να τεντώσεις το λαιμό σου και να ξεπεράσεις όλες τις δυσκολίες, τις ασχήμιες, τους ευτελισμούς, τις αδικίες. Μην τα παρατάς λοιπόν. Συνέχισε. Και μην ξεχνάς ποτέ το γεγονός ότι η ζωή, αν και δύσκολη, είναι επίσης όμορφη, ικανοποιητική και γεμάτη ατελείωτες δυνατότητες. Γιατί όσο περισσότερο συνεχίζεις το ταξίδι σου, όσο περισσότερο συνεχίζεις την εξερεύνηση, θα αρχίζεις να μαθαίνεις πως η αναζήτησή σου για τα τρία βασικότερα πράγματα δεν θα τελειώσει ποτέ. Αναζήτηση για την αλήθεια, την αγάπη και την ευχαρίστηση. Και αυτό το ταξίδι θα είναι και το σημαντικότερο που έχεις κάνει στη ζωή σου. Θέλεις περισσότερα από όσα έχεις τώρα? Απέδειξέ το. Θέλεις να είσαι ο καλύτερος που υπάρχει? Βγες εκεί έξω και κέρδισέ το. Μόλις το πάρεις απόφαση, θα ξέρεις που θέλεις να είσαι και δεν θα σταματήσεις να πιέζεις μέχρι να φτάσεις εκεί. Έτσι φτιάχνονται οι νικητές, έτσι φτιάχνονται οι ήρωες. Στο τέλος της ημέρας,
Η επιτυχία είναι αυτό που όλοι θέλουμε. Όλοι θέλουμε να κερδίσουμε και ο αγώνας θα είναι ένας. Δεν τίθεται θέμα πάνω σε αυτό. Αυτό όμως που παίζει τεράστιο ρόλο είναι κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Τι σχέση έχεις δημιουργήσει με τον εαυτό σου. Γι' αυτό έλα. Ανέβα στην κορυφή, τρέξε πιο γρήγορα, ονειρέψου καλύτερα, ζήσε καλύτερα από ποτέ. Το έχεις. Μπορείς να το κάνεις. Κάντο για τον εαυτό σου. Και αν δεν το έχεις, θα το βρεις. Απέδειξε το για σένα.